Ωραία για τον Φώτση που αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο νεαρός. Με 8 λεπτά για το τέλος του αγώνα, Φώτσης για 3, ναι, αυτή είναι η λύση που χρειαζόταν ο Παναθηναϊκός. Έχει 6 στα 6. Πάσα στο Φώτση που δοκιμάζει για 3, Φώτσης είναι εύστοχος, 71-68, 1 και 31 ακόμη. Ήταν ένα παρατσούγλι το οποίο μου το βγάλανε όταν ήμουν μικρός και παίζαμε σε μια ομάδα και επειδή είχα μοιοπία και δεν φοράγα ούτε φακούς ούτε γιαγιά τότε και δεν μπορούσα να δω μακριά, έκανα λίγο τα μάτια μου και από τότε έμεινε αυτό. Είσαι από την πρώτη φουρνιά, νομίζω δεύτερος κιόλας Έλληνας, που έχει δοκιμάσει τις δυνατότητές του στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού και το NBA. Αν γυρνούσες το χρόνο πίσω και με το μυαλό που έχεις τώρα, θα άλλαζες κάτι, θα έμενες ή θα γύριζες πάλι στην Ευρώπη? Όχι, δεν θα άλλαζα τίποτα, γιατί πιστεύω η όλη μαγεία το τι κάνουμε είναι από τις αποφάσεις που παίρνουμε τη συγκεκριμένη στιγμή. Είμαι πολύ χαρούμενος με τις αποφάσεις που έχω πάρει και να άλλαζε ακόμα χρόνος πίσω θα έπαιρνα ακόμα τις ίδιες αποφάσεις, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι όλες είναι σωστές ή λάθος. Απλά είμαι πολύ χαρούμενος όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα. Γύρω από το στεφάνι, εκεί ψηλά δεν μπορεί να τον ακολουθήσει κανένας. Φώτης από τα 8 μέτρα. Φώτης! Δεν κοιτάω τόσο πολύ το παρελθόν ή τι έχουμε καταφέρει σαν ομάδα ή οτιδήποτε άλλο. Εμένα μου αρέσει το μπάσκετ σαν άθλημα, μου αρέσει να παίζω ουσιαστικά και να περνάω καλά και αυτό κοιτάω. Ούτε κοιτάω τι έχω καταφέρει ούτε οτιδήποτε άλλο. Αν είχα κερδίσει 200 τρόπαια ή ένα, εμένα το ίδιο θα μου έκανε. Εγώ είμαι χαρούμενος εδώ που βρίσκομαι τώρα και ελπίζω να καταφέρω να συνεχίσω να τα κάνω όσο δυνατόν γίνεται περισσότερο. Η αρχή της χρονιάς, της φετινής, σας βρήκε με μια συντριβή μες στο Φάληρο, γρήγορη αλλαγή προπονητή, 2 τραυματισμούς σε παίκτες κλειδιά όπως ήταν ο Μάικ Τζέιμς και ο Τζέιμς Γκίστ. Ήρθε ο Τζεντίλε, έφυγε ο Τζεντίλε, δημιουργήθηκε μια αναστάτωση στην ομάδα. Τι ήταν αυτό που σας κράτησε ενωμένους, εσάς τους παίκτες, και ποια ήταν η συμβολή του προπονητή, του μετέπειτα του Αργύρη Πεδουλάκη, του Τσάβη Πασκουάλ? Αυτή η χρονιά είχε πολλά σκαμπανεβάσματα. Συνέβησαν πολλά πράγματα, αλλά εμείς δείξαμε ότι μεταξύ μας πάνω απ' όλα ήμασταν αγαπημένοι, δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα ο ένας παίχτης με τον άλλον και πιστεύω ότι αυτό μας κράτησε μαζί, γιατί αλλιώς δεν νομίζω τα αποτελέσματα να είναι όπως είναι τώρα. Πάντα ήμασταν αγαπημένοι, δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα μεταξύ μας και πάντα λέγαμε ότι είτε στα καλά είτε στα κακά εμείς θα συνεχίσουμε να καταφέρουμε και να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτό για το οποίο βρισκόμαστε εδώ. Είναι κάτι το οποίο έγινε μέσα στην οικογένειά μας, όπως δηλαδή ας πούμε, στο σπίτι μου τα πράγματα που συμβαίνουν δεν βγαίνω να μιλήσω για αυτά έξω. Έτσι είναι και η ομάδα, δηλαδή ουσιαστικά είναι μια οικογένεια τα οποία κάποια πράγματα ξεκινάνε και τελειώνουν εκεί πέρα και δεν βγαίνουν παρά έξω. Από τη δική μου μεριά δεν έχω κάτι να πω γι' αυτό. Σίγουρα στέκομαι πίσω από την απόφασή μου, αλλά μέχρι εκεί δηλαδή δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σίγουρα όλα είναι μέσα στο παιχνίδι. Όταν έχεις καλομάθει μέσα σε εισαγωγικά τον κόσμο τόσα χρόνια σε μεγάλες στιγμές, έχει και τις ανάλογες και τις αντίστοιχες απαιτήσεις από εσένα. Καλώς ο Παναθηναϊκός τα τελευταία χρόνια πρωταγωνιστεί. Ο κόσμος του χαίρεται να πανηγυρίζει μαζί μας στις νίκες. Και είχαμε κάποια σκαπανεβάσματα, παίξαμε καλό μπάσκετ, αλλά ήρθε η Φενέρ, χάσαμε με 3-0. Ήταν κάτι σίγουρα που δεν έπρεπε να γίνει, ίσως να έπρεπε να το είχαμε παλέψει περισσότερο, να χάσουμε τουλάχιστον να κερδίσουμε ένα ή 2 αγώνες. Αν όχι να προκριθούμε, γιατί όπως φάνηκε ήταν πολύ δύσκολο. Αλλά αυτό δεν μας φτώησε και μόλις τελείωσε η σειρά με τη Φενέρ, τα βάλαμε κάτω. Είδαμε τι έχει απομείνει ουσιαστικά το πρωτάθλημα το ελληνικό και είπαμε να κάνουμε μια προσπάθεια για να καταφέρουμε να τελειώσουμε καλά τη σεζόν. Σε δηλώσεις σου μετά το τέλος του πρωταθλήματος, μέσα στο ΣΕΦ, είπες πως θες να συνεχίσεις την ενεργοδράση. Μιας και το συμβόλαιό σου με τον Παναθηναϊκό τελειώνει.
Θα συνεχίσεις τον Παναθηναϊκό, έχεις κάποιες σκέψεις, κάποιες πρώτες συζητήσεις για το τι θα κάνεις μετέπειτα? Όχι, δεν έχω σκεφτεί. Σίγουρα θέλω να συνεχίσω. Αισθάνομαι ότι μπορώ ακόμα να παίξω, δεν έχω να κάνω και τίποτα άλλο. Απλά είναι πολύ νωρίς ακόμα, ούτε έχω κάτσει να σκεφτώ, ούτε έχω μιλήσει με κάποιον. Πιστεύω ότι έχουμε πολύ καιρό μπροστά μας για να το δούμε. Τα τελευταία 3 χρόνια η ομάδα γκρεμιζόταν και ξαναχτιζόταν πάλι από την αρχή, όπως όσον αφορά το ρόστερ και τους προπονητές. Τι παρακαταθήκη αφήνει η φετινή χρονιά με τα τόσα σκαμπανεβάσματα και την επιτυχία στο τέλος για το μέλλον? Αν ήταν στο δικό σου χέρι, θα προτιμούσες ο Παναθηναϊκός να χτιστεί πάνω σε αυτή την επιτυχία ή να προχωρήσει στην ελληνοποίηση του κορμού του? Πάντα είναι πολύ ωραίο όταν βλέπεις μια ελληνική ομάδα να έχει στο ρόστερ της όσο δυνατόν γίνεται περισσότερους Έλληνες. Γιατί εντάξει, είναι ας πούμε δικά μας παιδιά και χαιρόμαστε να τα βλέπουμε. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχουμε ξένους και ότι εάν αξίζει όντως ο ξένος να βρίσκει στην ομάδα και να παίζει, να μην παίζει. Εννοείται ότι θα πρέπει να παίξει. Η δουλειά μας ουσιαστικά είναι να μπαίνουμε μέσα στο γήπεδο και να αποδίδουμε. Όλα τα υπόλοιπα υπάρχουν οι κατάλληλοι άνθρωποι, οι οποίοι σχεδιάζουν και σκέφτονται τι είναι το καλύτερο δυνατό για την ομάδα και πιστεύω ότι οι αποφάσεις είναι δικές τους. Απλά εμείς πρέπει να μπούμε στο γήπεδο για να παίξουμε την παραπάνω. Ο Ολυμπιακός όλη τη χρονιά έδειχνε γεμάτος σε ενέργεια, πλουραλισμό στη δημιουργία, μεγάλα σκορ στην επίθεση. Όμως είδαμε στους 2 τελικούς, και αυτόν με τη Φενέρ και αυτό μεταξύ σας, εμφανίστηκε αγνώριστος, σαν να είχε μείνει από δυνάμεις. Ποια είναι η γνώμη σου για τον φετινό Ολυμπιακό από την αρχή της σεζόν μέχρι και το τέλος? Αυτό σίγουρα που μπορώ να πω είναι ότι εντάξει, δεν πιστεύω ότι ο κόσμος περιμένει να το πω μόνο εγώ. Είναι μία από τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη. Έφτασε μέχρι το τελικό της Ευρωλίγκας. Έπαιζε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς πολύ καλό μπάσκετ. Και αυτό δίνει ακόμα μεγαλύτερη αξία στην νίκη μας και στην κατάκτηση του πρωταθλήματος, γιατί το καταφέραμε ενάντια σε μια τόσο καλή ομάδα μέσα στη δική της έδρα. Και αυτό είναι που μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους. Σαν άνθρωπος, εντάξει, ίσως να είμαι απόλυτος σε κάποια πράγματα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν εκτιμώ κάποιες κινήσεις και δεν τις θυμάμαι. Δηλαδή, κάθε φορά όντως είναι. Έχεις δίκιο σε αυτό, ότι κάθε φορά που ήταν να γυρίσω με έχει προσεγγίσει ο Ολυμπιακός. Το εκτιμώ αυτό, εντάξει, όχι αφάνταστα, είναι κάτι το οποίο είναι μεγάλη τιμή βασικά για μένα. Αλλά για λόγους, όχι ότι έφταιγε σε κάτι ο Ολυμπιακός ή η διοίκησή του ή μου άρεσε κάτι στην ομάδα. Για δικούς μου λόγους, πάντα είχα ως πρωταρχικό μου στόχο να γυρίσω στον Παναθηναϊκό. Όπως έγινε και άλλωστε, και είμαι χαρούμενος σε αυτό, αλλά δεν σημαίνει ότι ξεχνάω τις κινήσεις που έχουν γίνει, δεν τις εκτιμώ και τρέφω μεγάλο σεβασμό γι' αυτό. Η βία δυστυχώς είναι ένα φαινόμενο που, όπως φαίνεται, όπως είδαμε μάλλον και στον τελικό μεταξύ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού, δεν έχει εξαλειφθεί. Τι πιστεύεις ότι πρέπει να γίνει για να δούμε στην Ελλάδα επιτέλους ένα υγιές μπάσκετ? Δηλαδή, μπορεί να μου πεις ότι με την πρώτη ρήψη αντικειμένου πρέπει να σταματήσει το παιχνίδι. Τι μπορεί να κάνει ο παίκτης, ο προπονητής, ακόμη και η διοίκηση για να σταματήσει αυτό το πράγμα να γίνεται? Σίγουρα πρέπει να γίνουν κάποιες κινήσεις οι οποίες να είναι πιο άμεσες. Να μην, και δεν μιλάω μόνο για κόσμο του Ολυμπιακού και για τον κόσμο του Παναθηναϊκού και για οποιαδήποτε ομάδα η οποία δημιουργεί πρόβλημα. Πρέπει αυτό επιτέλους να τελειώσει, να μπορεί ο κάθε πατέρας ή κάθε μάνα να έρχεται με το παιδί του στο γήπεδο, να δει, να ευχαριστηθεί 2 ώρες ένα αγώνα και να ξέρει ότι θα γυρίσει στο σπίτι του και δεν θα έχει πάθει κάτι. Εάν κάτσουμε να παρακολουθήσουμε την εθνική ομάδα τα προηγούμενα χρόνια, θα δούμε ότι για μικρές λεπτομέρειες ή για 1 ή 2 λεπτά δεν προκρίθηκε και δεν έφτασε εκεί που έπρεπε να φτάσει, γιατί αυτή η ομάδα έχει πολύ υψηλούς στόχους και έχει και το υλικό για να τα καταφέρει. Εντάξει, έτσι είναι το μπάσκετ, είναι μια ας πούμε μεταβατική περίοδος, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχει ταλέντο ή δεν είναι καλοί παίχτες. Οι παίχτες είναι πάρα πολύ καλοί. Για 1 ή 2 λεπτομέρειες δεν τα κατάφερε η ομάδα να προχωρήσει, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα βρει το δρόμο της και θα μας κάνει να χαρούμε ξανά. Baseline drive, Κότσης από τη γωνία. Νομίζω ότι αυτό που έχει κάνει ο Κότσης σήμερα είναι μοναδικό στην καριέρα του. Έχει 6 στα 6. Ήταν ένα σούτ με πολύ δύσκολες προϋποθέσεις στη γωνία. Έχεις αποκτήσει και τουρκική υπηκότητα. Αν δεν είχες παίξει στην Εθνική Ελλάδος και σε καλούσαν στην Εθνική Τουρκία, θα πήγαινες? Εννοείται πως όχι. Δεν ξέρω καν αν είναι εφικτό αυτό, αλλά και να ήταν. Δεν μου περνάει καν από το μυαλό. Εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα, είμαι Έλληνας. Αγαπάω την Ελλάδα, τη χώρα μου, όσο περισσότερο γίνεται. Και δεν υπάρχει καν η σκέψη μου
και μπάσκετ ουσιαστικά να μην είχα παίξει ή να μην είχα παίξει και να μην είχα παίξει στην Εθνική Ελλάδος, να έπαιζα σε μια άλλη εθνική, οποιαδήποτε, όχι μόνο της Τουρκίας, οποιαδήποτε άλλη χώρα, δεν μπαίνει κανένα από το μυαλό μου. Με τον Λάζαρο είναι ένας όχι μόνο συμπαίκτης μου, είναι σαν αδερφός μου. Είμαστε πολύ μικροί μαζί. Είμαι ο μόνος που μπορούσε να τον ανοιχτεί, ας πούμε, στο ίδιο δωμάτιο και γι' αυτό ήμουν πάντα μαζί του. Αλλά εντάξει, όπως είπα, είναι αδερφός μου, περνάμε πολλές ώρες μαζί όποτε μπορούμε και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που τον έχω γνωρίσει και μπορούμε να τα πούμε. Όταν έρθει αυτή η ώρα, ελπίζω όχι σύντομα, και αποσυρθείς από την ενεργοδράση και το χώρο του μπάσκετ, έχεις σκεφτεί τι θα κάνεις, θα παραμείνεις στο χώρο, θα αποσυρθείς τελείως? Εντάξει, ελπίζω, όπως είπες, να αργήσει όσο το γίνεται περισσότερο αυτή η ώρα. Είναι κάτι το οποίο θα γίνει είτε θέλω είτε δεν θέλω. Προσπαθώ να το κρατήσω, να επιμικρύνω λίγο ακόμα τα πράγματα. Για το μετά δεν έχω σκεφτεί, αλλά δεν νομίζω να ασχοληθώ με τον μπάσκετ, γιατί δεν με ενδιαφέρουν τόσο πολύ η προπονητική ή οτιδήποτε άλλο. Εμένα πάντα από μικρός μου άρεσε το μπάσκετ να μπαίνω μέσα και να παίζω εγώ ο ίδιος. Δεν έχω το να μεταδίδω στον άλλον τι πρέπει να κάνει, να τον βοηθήσω κάπως με τα λόγια. Απλά το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να μπω μέσα στο γήπεδο για να τον βοηθήσω παίζοντας. Και γι' αυτό μου αρέσει αυτό. Δηλαδή δεν νομίζω να ασχοληθώ μετά με κάποιο άλλο πόστο.